Πόσο efficient είναι η στοιχηματική αγορά, με άλλα λόγια, πόσο ακριβείς είναι οι πιθανότητες πραγματοποίησης του γεγονότος που εκφράζουν οι αποδόσεις στο στοίχημα? Η απάντηση είναι πως οι αποδόσεις είναι εξαιρετικά ακριβείς, αλλά μόνο στην τελική τους μορφή. Ο λόγος που συμβαίνει κάτι τέτοιο έχει να κάνει με το γεγονός ότι ακόμα και ένα λεπτό πριν την σέντρα, εφόσον μιλάμε πάντα για αποδόσεις που αφορούν αγώνα ποδοσφαίρου, συνεχίζουν να ενσωματώνονται στην απόδοση καινούργιες πληροφορίες. Αυτό σημαίνει ότι οι αποδόσεις δεν είναι πάντα ακριβείς. Τη μικρότερη ακρίβεια την έχουν μόλις ανοίξουν οι bookmakers στην αγορά του αγώνα, και αυτή μπορεί να είναι εβδομάδες, μέρες ή ακόμα και ώρες πιο νωρίς της έναρξης του γεγονότος. Σε αυτήν τη χρονική διάρκεια και μέχρι τη στιγμή που θα ξεκινήσει ο αγώνας, οι παίκτες ποντάρουν ανάλογα με την προτίμησή τους και ανάλογα με αυτή τη ροή του χρήματος, ο bookmaker προσαρμόζει τις αποδόσεις είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω, έχοντας απότερο σκοπό όσο πλησιάζουμε στην έναρξη του μάτς οι αποδόσεις να είναι τέτοιες ώστε να προσελκύουν τζίρο με τέτοιο τρόπο ώστε να υπάρχει εξισορρόπηση στη ροή του χρήματος και ο bookmaker να κερδίζει εκ του ασφαλούς από την κάνιωτα πλέον. Ο μόνος τρόπος να εξασφαλίσει ισορροπημένο τζίρο ο bookmaker και άρα να κερδίσει από την κάνιωτα είναι οι αποδόσεις του να είναι εξαιρετικά ακριβείς ως προς την πιθανότητα που εκφράζουν και άρα να μην υπάρχει κάποιο value σε αυτές. Δείτε περισσότερα για το τι είναι value στις αποδόσεις στο link του βίντεο που βλέπετε αυτή τη στιγμή στις οθόνες σας. Θα μου πείτε όμως, μα ο περισσότερος κόσμος, αν βρει ένα match το οποίο το θεωρεί πολύ προφανές να κερδίσει μία ομάδα ή άλλη και μάλιστα αν αυτό το match είναι σε αποδόσεις 1,80, 2 κάτι, θα πέσει με τα μούτρα και έτσι κι αλλιώς θα το ποντάρει. Είναι δυνατόν λοιπόν, τι τον νοιάζει το bookmaker αν η πιθανότητα που εκφράζουν οι αποδόσεις είναι ακριβής ή όχι? Δεν έχετε άδικο αν από τα 100 άτομα που θα ποντάρανε σε ένα match και οι 100 θα ποντάραν το ίδιο ποσό. Έτσι λοιπόν, αν σε ένα match που υπάρχει μεγάλη τάση προς το ποντάρισμα μιας ομάδας, οι 80 ποντάρουν σε αυτήν την ομάδα, θα περιμέναμε να βλέπαμε κανονικά αποδόσεις του 1,25. Και φυσικά θα βλέπαμε για το Χ2 αποδόσεις του 5, γιατί το υπόλοιπο 20% θα πόνταρε σε αυτό το σημείο. Είναι πάντα υποθετικό αυτό που λέμε. Και φυσικά για λόγους ευκολίας θεωρούμε ότι δεν υπάρχει κάποια γκανιότα από την πλευρά του bookmaker. Αυτό που θα το βλέπαμε? Θα το βλέπαμε αν όλοι και τα 100 άτομα αυτά ποντάραν το ίδιο όπως σας είπα. Δηλαδή ποντάραν ας πούμε όλοι από 1 ευρώ. Δεν συμβαίνει όμως πάντα έτσι. Τα 80 άτομα μπορεί να ποντάρουν στον άσο 80 ευρώ, αλλά υπάρχουν και ένα 20% το οποίο θα ποντάρει άλλα 80 ευρώ στο Χ2. Το αποτέλεσμα είναι λοιπόν να διατηρηθεί η απόδοση στα επίπεδα του 2 για τον άσο, παρότι είναι αυτό που λέμε public bet, το προτιμάει πάρα πολύ ο κόσμος, και τελικά να μην έχουμε μια ραγδαία πτώση των αποδόσεων. Έτσι λοιπόν ο bookmaker για να προστατευτεί δεν πρόκειται ποτέ να βάλει το Χ2 στο 5, γιατί ξέρει ότι υπάρχουν έστω μια πάρα πολύ μικρή μειοψηφία παικτών, που φυσικά είναι πολύ μικρότερη από το 20% που αναφέρω, όπου μπορεί με ακρίβεια να εκτιμήσει τις πιθανότητες εμφάνισης ενός γεγονότος. Και έτσι λοιπόν η απόδοση του 5 να αποτελεί μια απόδοση με πάρα πολύ μεγάλη αξία, με ένα πάρα πολύ μεγάλο value και να τοποθετήσει τα χρήματά της εκεί. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι που μπορούν να εκτιμήσουν τις πιθανότητες ενός ποδοσφαιρικού γεγονότος με μεγάλη ακρίβεια είναι και αυτοί οι άνθρωποι που ανήκουν σε group που ασχολούνται επαγγελματικά με το στοίχημα και κερδίζουν μακροπρόθεσμα. Αυτοί οι άνθρωποι και τα χρήματα, η ροή των χρημάτων από αυτά τα group, betting funds ή συνδικάτα, πείτε τα όπως θέλετε, αντιπροσωπεύουν συνήθως αυτό που λέμε sharp money, smart money, έξυπνα χρήματα, ενώ οι υπόλοιποι παίκτες αντιπροσωπεύουν αυτό που λέμε square money, δηλαδή χρήματα τα οποία δεν έχουν κάποια ιδιαίτερη αξία ως προς τη μετακίνηση των αποδόσεων. Έτσι, μετά από αυτό το βίντεο που μιλάμε για το πόσο ακριβής, πόσο efficient είναι η στοιχηματική αγορά και σε συνδυασμό με το προηγούμενο βίντεο που εξηγώ τι είναι το value στις αποδόσεις, έχω πιστεύω ένα καλό υπόβαθρο ώστε να προετοιμάσω κάποιο επόμενο βίντεο του καναλιού που θα μιλάω για το πώς πλέον σαν παίκτες μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε αυτό. Πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε δηλαδή αυτή την εξαιρετική ακρίβεια που έχουν οι τελικές, θυμηθείτε πάντα, αποδόσεις της στοιχηματικής αγοράς και ανάλογα να βρούμε κάποια value bets. Αυτό όμως θα γίνει σε κάποιο μελλοντικό βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι, θα τα ξαναπούμε.